We call this phenomenon arbitrary time. Even with your short experience, you must have realized that you can be 35 years old on one day, 65 years old the next day, and 19 years old the day after. Αύριο τι θα κάνουμε? Αύριο μπορεί να είμαι παντρεμένος. Ή μπορεί να μην έχουμε γνωριστεί ακόμα. Στο Υπουργείο Χαμένου Χρόνου μπορείς να θυμηθείς μέρες, να ξεχάσεις μέρες. Χαρούμενος. Γιατί φωνάζετε? Θα μας πείτε επιτέλους για ποιο λόγο μας φωνάξατε εδώ. Πρόκειται για το γεγονός ότι δεν έχετε δει ποτέ το παιδί στο μέλλον. Δεν το έχεις γεννήσει ήδη, έτσι δεν είναι? Αυτό δεν έχει καμία σημασία. Ναι, αλλά δεν το θέλουμε. Όλα καλά? Δεν μπορώ να αλλάξω κάτι, αλλά θέλω να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Do you know I can translate trees as well? This one says, it's yours, but it belongs to the world.